Στη Θεσσαλονίκη τώρα εργαζόμενος σε delivery γρονθοκόπησε σε καυγά 50χρονο άνδρα. Και να συνδεθούμε με τη Μαρία Ζαφυρίου για όλες τις πληροφορίες. Νομίζω, Μαρία, ότι έχουμε και μια δυσάρεστη εξέλιξη. Θα πρέπει να σημειώσουμε αρχικά ότι είμαστε στο δικαστικό μέγαρο Θεσσαλονίκης. Ο 27χρονος οδηγήθηκε σε εισαγγελέα και ανακριτή μετά τον θάνατο του 50χρονου, τον οποίο χτύπησε με μια γροθιά, όπως μάθαμε, στο πίσω μέρος του κεφαλιού του, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, το μεσημέρι της περασμένης Δευτέρας. Ένα 24ωρο αργότερα, δυστυχώς, ο 50χρονος άφησε την τελευταία του πνοή. Όπως έγινε γνωστό μετά το συμβάν στον πεζόδρομο της Αγίας Σοφίας, μετά από μια παρατήρηση που έκανε ο 50χρονος στο θύμα, στον 27χρονο διανομέα, γιατί κινούνταν πάνω στον πεζόδρομο, υπήρξε ένας έτσι λεκτικός διαξυφισμός μεταξύ τους. Την ώρα που πήγε να φύγει ο 50χρονος, τότε τον χτύπησε στο κεφάλι. Λιποθύμησε ο 50χρονος, ο 27χρονος έφυγε από το σημείο του συμβάντος. Οι περίοικοι κάλεσαν το ΕΚΑΒ, το ασθενοφόρο τον μετέφερε στο ΑΧΕΠΑ, όπου διασωληνώθηκε. Και μέχρι και χθες το πρωί, νωρίς το μεσημέρι μάλλον, που άφησε την τελευταία του πνοή, νοσηλευόταν στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Μάλιστα, μάθαμε ότι η σύζυγός του έψαχνε τον 50χρονο για περίπου 5 ώρες, γιατί δεν μπορούσε να τον εντοπίσει. Τώρα, ο εισαγγελέας άσκησε στον διανομέα δίωξη για βαριά σκοπούμενη σωματική βλάβη. Ο 27χρονος πήρε προθεσμία από τον ανακριτή και θα απολογηθεί αύριο.